Γενικότερα στο Instagram με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές φορές ποιες είναι οι εφαρμογές που χρησιμοποιώ για συχνά στο κινητό μου. Ήρθε η ώρα λοιπόν να κάνουμε τις top 5 εφαρμογές που χρησιμοποιώ καθημερινά στο iPhone μου. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε τι χρησιμοποιώ εγώ σε εφαρμογές στην καθημερινότητά μου. Γενικότερα, πολλοί ξέρετε ότι το iPhone μου είναι η προέκταση του χεριού μου. Κάθε μέρα κάνω πάρα πολλές δουλειές με το κινητό μου, πολλές φορές δεν ανοίγω καν τον υπολογιστή μου. Έχω σκεφτεί να αγοράσω iPad, να σας πω την αλήθεια, αλλά θα το δούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Ποιες είναι λοιπόν οι βασικές εφαρμογές που εγώ χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου, πώς εγώ λιώνω και τρώω ατελείωτες ώρες στο κινητό μου και γενικότερα εφαρμογές τις οποίες με βοηθάνε να αναπτύσσω περισσότερα το social μου. Όπως παράδειγμα, μία από αυτές είναι το vidIQ ή ας πούμε άλλη εφαρμογή είναι το TubeBuddy. Είναι ουσιαστικά εφαρμογές τις οποίες με βοηθάνε για το YouTube. Ή ας πούμε παράδειγμα εφαρμογή όπως το YouTube Studio. Παράδειγμα ας πούμε το TubeBuddy που το TubeBuddy μου λέει πόσα views έχουν τα βίντεο μου καθημερινά, γενικότερα, ανεβαίνει συνέχεια, βλέπω πόσους subscribers έχω. Αυτές οι εφαρμογές ή ας πούμε το YouTube Studio, το οποίο βλέπω την ανάλυση του καναλιού μου, το πώς πηγαίνει και όλα αυτά. Αυτές είναι οι εφαρμογές τις οποίες ουσιαστικά δεν αφορούν τους περισσότερους χρήστες και είναι γενικότερα για τους content creators. Σας αφήνω λοιπόν Instagram, στατιστικά, Facebook, Google Business που διαχειρίζομαι τις σελίδες που τρέχω γενικότερα στα social και όχι μόνο τις δικές μου και των πελατών μου και γενικότερα και κάποιες ακόμα που διαχειρίζομαι. Αφήνω λοιπόν αυτές και πάμε λοιπόν να δούμε πώς ο Ντιμιτζέος στην καθημερινότητά του χρησιμοποιεί κάποιες βασικές εφαρμογές. Πρώτη και πιο βασική εφαρμογή που χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου φυσικά είναι το CapCut. Το CapCut είναι μια εφαρμογή η οποία κυριολεκτικά είναι η προέκταση του iPhone μου. Το CapCut θα ανοίξει σίγουρα μία φορά, αν όχι δύο την ημέρα για να γίνει μοντάζ. Έχω κάνει τα μοντάζ μου περισσότερα γίνονται εδώ. Το βίντεο που ανέβηκε στο Instagram, το βίντεο που ανέβηκε στο TikTok, το βίντεο που ανέβηκε ακόμη και στο YouTube. Πολλά βίντεο λοιπόν ακόμη και στο YouTube έχω κάνει εδώ πέρα μοντάζ όταν ήμασταν στη θάλασσα για να ανεβάσω βίντεο στο CapCut. Ή ας πούμε βίντεο που έχουν ανεβεί στο TikTok. Γενικότερα, ακόμη και πελατών, ακόμη και βίντεο τα οποία ουσιαστικά θέλω να διαμορφώσω λίγο περισσότερο. Το CapCut σου δίνει τη δυνατότητα να μπορέσει να κάνεις ακόμη και thumbnail. Αν πατήσεις να κάνεις εξώφυλλο, διαλέγεις το κομμάτι από το βίντεο που θέλεις για να μπορέσεις να πατήσεις προσθήκη κειμένου και στο σημείο αυτό εδώ πέρα να προσθέσεις ένα κείμενο που εσύ θέλεις. Να δώσεις κάποιο στυλ όπως εσύ γουστάρεις, να βάλεις custom γραμματοσυρές ακόμη αν και δεν σου αρέσουν αυτές που έχει οι επώνυμες. Μπορείς να προσθέσεις τις δικές σου γραμματοσυρές μέσω των files να κατεβάσεις, να κάνεις download μια γραμματοσυρά και να την φορτώσεις πάρα πολύ εύκολα και να την έχεις μέσα στο κινητό σου για να μπορείς να τη βάζεις οπουδήποτε θέλεις. Εγώ παράδειγμα έχω προσθέσει κάποιες δικές μου γραμματοσυρές. Εάν πάω στην προσθήκη γραμματοσυράς και γραμματοσυρές και πάω στο δικό μου και πάω στις γραμματοσυρές μου, αυτές εδώ τις έχω προσθέσει. Έχω ζώνα Black, ζώνα Pro και κάποιες από ακόμα που βλέπετε πιο πάνω. Αφήνω λοιπόν το CapCut που είναι ένα βασικό πρόγραμμα το οποίο κάνω μοντάζ. Είναι κυριολεκτικά ένα πρόγραμμα το οποίο μου έχει λύσει τα χέρια. Ακόμη και στο laptop κάνω πολλές φορές μοντάζ στο CapCut. Έχω αφήσει δηλαδή προγράμματα όπως Adobe Premiere, After Effects και όλα αυτά, γιατί με βοηθάνε γενικότερα στην καθημερινότητά μου να κάνω πιο γρήγορα κάποια πράγματα και να μην χάνω τον χρόνο μου για να φτιάχνω βίντεο. Εννοείται ότι αν θέλω να κάνω κάποια πιο επαγγελματική δουλειά, προφανώς και θα πάω στα πιο επαγγελματικά προγράμματα. Αλλά αν θέλω να κάνω κάτι πολύ πιο απλό, γρήγορο και άμεσο, θα πάω στο CapCut για να μου βγει ακόμη πιο εύκολα. Επίσης το CapCut σου δίνει κάποιες δυνατότητες παραπάνω όπως AutoCut, όπως AutoCaption, όπως να ανοίξει να τραβήξεις βίντεο κατευθείαν μέσα από το CapCut και να κάνεις κατευθείαν βίντεο. Αν πατήσεις ανάπτυξη μπορείς να δεις αφαίρεση φόντου, να κάνεις AutoCue, δηλαδή να διαβάζεις ουσιαστικά το κείμενο πάνω από την οθόνη σου για να μην μπερδεύεσαι αν δεν γνωρίζεις, να βάλεις υπότιτλους ακόμα δεν υπάρχει στα ελληνικά και γενικότερα να κάνεις ρετουσαρίσματα, να βάλεις μοντέλα και ούτω καθεξής. Γενικότερα σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις ακόμη και auto-montage, αυτόματα δηλαδή, AutoCut. Περνάμε λοιπόν το CapCut και πάμε στην αμέσως επόμενη εφαρμογή που χρησιμοποιώ και αυτή είναι το Haptic. Το Haptic λοιπόν είναι μια εφαρμογή η οποία σε βοηθάει για να φτιάχνεις ό,τι γουστάρεις. Εγώ εδώ πέρα παράδειγμα στο Haptic έχω φτιάξει για το Crocs Accessories μια φωτογραφία. Ή γενικότερα μπορείς να κάνεις import φωτογραφίες και να φτιάξεις και να βάλεις ό,τι εσύ γουστάρεις, ό,τι εσύ θέλεις. Να αφαιρέσεις πράγματα, να προσθέσεις πράγματα, να βγάλεις φόντο, να προσθέσεις εικόνα πάνω σε εικόνα. Γενικότερα μπορείς να κάνεις οτιδήποτε σου αρέσει. Παράδειγμα μπορείς να πάρεις τώρα αυτή την εικόνα, να πας object, μπορείς να πας effects, στο object μπορείς να αφαιρέσεις το φόντο, να κάνεις ρετουσάρισμα της φωτογραφίας, μπορείς να σβήσεις, να βάλεις πράγματα. Έχει το AI που σου δίνει κάποιες δυνατότητες.
Μπορείς να πατήσεις auto και να σου σβήσει ουσιαστικά το background. Να πατήσεις stick, φεύγει. Οπότε μετά μπορείς να μικρύνεις, να μεγαλώσεις τη φωτογραφία όσο εσύ θέλεις. Εφόσον κόψεις την εικόνα όπως την θέλεις, μπορείς να πατήσεις εκεί πέρα κάτω που λέει overlay και να προσθέσεις μία εικόνα. Παράδειγμα, να βάλω αυτή την εικόνα. Μπορώ να πάω λοιπόν να προχωρήσω εκεί πέρα που λέει order και στο order να διαλέξω button ή top ή up ή οτιδήποτε και να πάει η άλλη εικόνα μπροστά. Αυτήν εδώ πέρα μπορώ να την αλλάξω χρώμα, να την κάνω blend, να την κάνω ας πούμε παράδειγμα, να την κατεβάσω opacity, να κατεβάσω το exposure παράδειγμα και την μπροστά εικόνα να την μετακινήσω όπου θέλω, να βάλω το λογότυπό μου και να πατήσω save. Επίσης το Haptic συνεργάζεται με το CapCut και μπορείς να φτιάχνεις και τα thumbnail σου εύκολα από το CapCut. Αν πας δηλαδή στο CapCut και πατήσεις εδώ πέρα εξώφυλλο, κάτω δεξιά σου γράφει Haptic. Οπότε αν το πατήσεις, σε πάει κατευθείαν στο Haptic και μπορείς να προσθέσεις και να αφαιρέσεις πράγματα εδώ πέρα. Παράδειγμα, αν θες σε αυτό το συγκεκριμένο τώρα να προσθέσεις κάτι, μπορείς να πατήσεις Overlay, να πατήσεις το Mickey, να πατήσεις Auto, να κάνει Auto Cut τον Mickey, να πατήσεις Stick και ο Mickey να μπει μέσα easy εύκολα και να μπορέσεις να προσθέσεις παράδειγμα το Mickey στο κεφάλι μου και μετά να κάνεις Apply to CapCut και πάει στο CapCut και ο Mickey πλέον είναι στο κεφάλι μου. That's it. Εύκολα και γρήγορα πλέον μπορείς ουσιαστικά να φτιάξεις και thumbnail πέρα από βίντεο μέσω του CapCut. Μία ακόμη εφαρμογή που χρησιμοποιώ πάρα πολύ είναι το ChatGPT. Το ChatGPT γενικότερα όλοι λίγο πολύ το γνωρίζετε, οπότε εγώ έχω το ChatGPT μέσα σαν εφαρμογή και το χρησιμοποιώ κατευθείαν, του ρωτάω ερωτήσεις, του κάνω γενικότερα, με βοηθάει τυχόν αν θέλω να βρω κάτι, κάποιες πληροφορίες ή αν θέλω να βρω κάποια άρθρα γενικότερα ή το ρωτάω κάποια πράγματα τα οποία να μου συντάξει κείμενα, να με βοηθήσει να γράψω emails, να με βοηθήσει να απαντήσω σε κάποια emails που μου στέλνουν εταιρείες. Γενικότερα είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο που κάνω εγώ στην καθημερινότητά μου. Επίσης πλέον που μπορείς να του μιλήσεις, πατάς λοιπόν κάτω δεξιά που σου έχει το κείμενο και μπορείς να του πεις καλημέρα, θέλω να μου γράψεις ένα κείμενο για ένα email, το οποίο ουσιαστικά αυτό το email θα είναι για να στείλω σε μια εταιρεία την οποία θέλω να μου στείλει κάποια προϊόντα. Μπορείς να το κάνεις αυτό για μένα? Παρακάτω είναι ένα παράδειγμα email που μπορείτε να στείλετε στην εταιρεία. Αγαπητοί κύριοι, ελπίζω το μήνυμά μου να σας βρίσκει καλά. Θα ήθελα να εκφράσω το ενδιαφέρον μου για τα προϊόντα σας και να ζητήσω την αποστολή ορισμένων από αυτά για προσωπική χρήση, επαγγελματική αξιολόγηση. Παρακαλώ ενημερώστε με για τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσω και τις απαιτήσεις που πρέπει να πληρώσω για να προχωρήσει η αποστολή. Ευχαριστώ εκ των προτέρων για την βοήθειά σας και για ανυπομονώ να ακούσω νέα σας σύντομα. Και αν θα μου πεις τώρα, το είπε, δεν το έγραψε και όμως το έχει γράψει κιόλας, οπότε μπορείς να το κάνεις copy και να το στείλεις στην εταιρεία ή μπορείς να του καθοδηγήσεις να σε βοηθήσει να αλλάξει κάποια πράγματα. Παράδειγμα, μπορείς να του πεις ότι είμαι influencer, creator και θέλω να στείλω μήνυμα στην τάδε εταιρεία για να μου κάνει αυτό. Γενικότερα είναι πάρα πολύ χρήσιμο το ChatGPT για να βρίσκεις ή να σε βοηθάει να συντάξεις κάποια κείμενα ή αν του δώσεις κάποια πληροφορία να σε βοηθήσει γενικότερα να την αναπτύξει περισσότερο, να σου γράψει κάποια σαλτσούλα κοινώς για να μπορέσει ουσιαστικά να στο κάνει περισσότερες λεξούλες. Να του γράψει δηλαδή τη δομή, τη βάση, μια περίληψη και να σου αναπτύξει περισσότερο το κείμενο. Είναι πολύ χρήσιμο επίσης. Μία όχι και τόσο εφαρμογή, τρίτη στη σειρά που χρησιμοποιώ στο iPhone μου και στην καθημερινότητά μου, είναι το Spotlight. Το Spotlight είναι η κλασική αναζήτηση που γνωρίζεις. Αν κάνεις λοιπόν στο iPhone σου drop down, ανοίγει η αναζήτηση. Καθώς γενικότερα ξέρετε ότι μένω στο δικό μου το iPhone γίνεται ένας κακός χαμός και όσοι έχετε δει το βίντεο γενικότερα και έχετε δει και παλιότερα βίντεο ή το βίντεο που έχω κάνει για τους pro users, που πώς χρησιμοποιεί ένας pro user το κινητό όταν δεν το έχεις δει, πήγαινε να το τσεκάρεις. Που σε εκείνο το βίντεο ουσιαστικά σας λέω πώς εγώ χρησιμοποιώ το Spotlight στο κινητό μου. Το Spotlight είναι προέκταση, η πιο προέκταση του χεριού μου. Δηλαδή, έχω το iPhone που είναι σαν προέκταση και αμέσως μετά το Spotlight. Αν θέλω να βρω μια εφαρμογή από τράπεζα, από εφαρμογή μοντάζ, ακόμη και το Instagram, ακόμη και το Facebook, όλα τα πάντα τα κάνω search στο Spotlight και τα βρίσκω κατευθείαν. Facebook. Γράφω Instagram. Δεν ξέρω πουθενά που βρίσκονται οι εφαρμογές μου. Γενικότερα είμαι ένας ατσούμπαλος χρήστης στο iPhone μου, να διευκρινίσω ότι ατσούμπαλος χρήστης, που τα έχω όλα πεταμένα όπως να είναι μέσα στο κινητό μου. Οπότε γενικότερα με βοηθάει πάρα πολύ γιατί κάνω scroll down και αναζητώ αυτό που θέλω. Επίσης, όταν θα πάρω το κινητό κάποιου άλλου για να το βοηθήσω να βρει κάτι, χωρίς να το ρωτήσω πού βρίσκεται αυτό, για να μην του ψάχνω και το κινητό του, κάνω drop down Spotlight και γράφω αυτό που θέλω. Το Spotlight όμως
δεν το χρησιμοποιείς μόνο για να αναζητάς πράγματα και εφαρμογές. Μπορείς να το κάνεις και να κάνεις και πράξεις όπως να αλλάζεις η αντίστοιχη τιμή από δολάρια σε ευρώ, να σου λέει πώς είναι αντίστοιχη τιμή από σαντιμέτρη σε μέτρα και γενικότερα μπορείς να κάνεις τέτοιου είδους πράγματα. Τι εννοώ, αν γράψω εγώ 200 δολάρια, μου γράφει πόσο είναι σε ευρώ. Εάν εγώ γράψω πόσο είναι 200 ευρώ, μου λέει πόσο είναι σε δολάρια. Εάν εγώ γράψω πόσο είναι οι λίρες, παράδειγμα, οι λίρες, μου λέει πόσο είναι σε ευρώ οι λίρες. Οκ. Και γενικότερα το παίρνει από το Yahoo Finance, οπότε η ανατίμηση γενικότερα που γίνεται είναι πάρα πολύ σωστή. Οπότε δεν έχει κανένα απολύτως θέμα ότι σίγουρα δουλεύει. Οπότε δεν χρειάζεται να ανοίγεις κάποια εφαρμογή να κάνεις ανατιμήσεις, μπορείς πάρα πολύ εύκολα να την κάνεις μέσα από το Spotlight. Επίσης μπορείς να γράψεις πόσο είναι 20 θουμού και σου λέει πόσο είναι σε ίντσες. Ή μπορείς να γράψεις 20 μου και σου λέει πόσο είναι σε πόδια. Μπορείς να γράψεις, παράδειγμα, 20 μου του θουμού. Και σου λέει πόσο είναι τα 20 εκατοστά πόσο είναι τα 20 μέτρα σε εκατοστά. Ή μπορείς να γράψεις 20 θουμού του μου. Και σου λέει πόσο είναι τα 20 σαντιμέτρη σε μέτρα. Γενικότερα είναι πάρα πολύ χρήσιμο το Spotlight να το χρησιμοποιείτε, είναι πάρα πολύ βολικό. Μπορεί να σου κάνει επίσης και μαθηματικές πράξεις, δηλαδή άμα γράψεις 1200 μείον 563,47 σου λέει ότι είναι 636,53. Χωρίς καν να χρειαστεί να ανοίξει την αριθμομηχανή σου. Αν έχεις iPad και δεν έχεις αριθμομηχανή, χρησιμοποιείς Spotlight για να μπορείς να κάνεις τις δουλειές σου. Επίσης μπορείς να γράψεις 1200 παράδειγμα διά 3 και σου λέει πόσο είναι. Ή μπορείς να βάλεις σε παρένθεση το 1200 διά 3 και να γράψεις μείον 400 και σου λέει ότι είναι 0, γιατί κάνει πρώτα την πράξη στην παρένθεση και μετά σου κάνει την αφαίρεση. Αυτά με το Spotlight γενικότερα και την χρήση που μπορείς να κάνεις. Αμέσως επόμενη εφαρμογή που χρησιμοποιώ πάρα πολύ στο iPhone μου είναι το Canvas. Το Canvas είναι γενικότερα μια εφαρμογή που όσοι δεν την ξέρετε πρέπει να την μάθετε για να με βοηθάει περισσότερο στα post που γράφω εγώ στο Instagram και γενικότερα αυτά που ανεβάζω σε stories. Παράδειγμα, εδώ πέρα έχω κάνει ένα story για τα Crocs, το έχω κάνει και γκυφάκι για να μπορώ ουσιαστικά να το στείλω σε sites για να κάνω διαφήμιση. Έχω κάνει εδώ πέρα κάποια πραγματάκια ρε παιδί μου, το έχω κάνει και βίντεο και πλέον παίζει σε ιστοσελίδες το συγκεκριμένο. Εάν μπεις dimigeo.gr και κατέβεις πιο κάτω, βλέπεις ότι εδώ πέρα είναι το γκυφάκι το οποίο παίζει ουσιαστικά εμένα μέσα στη σελίδα του dimigeo.gr και φορτώνει γενικότερα τις φωτογραφίες. Οπότε, αν πατήσεις επάνω, σε πηγαίνει στο προφίλ του Instagram που είναι το Crocs Accessories. Ή αν πας στο kavalanews.gr και κατέβεις, βλέπεις ότι τέρμα πάνω παίζει και εκεί πέρα το γκυφάκι του Crocs Accessories και μπορείς να πατήσεις και εκεί πέρα και να σε πάει στην σελίδα του Instagram. Γενικότερα όμως το Canvas το χρησιμοποιώ να κάνω και άλλα πράγματα, όπως επίσης να κάνω και stories, όπως επίσης να φτιάχνω και κείμενα για να μπορώ να ανεβάζω και post ακόμα. Και είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι επίσης κάτι πολύ βολικό για το κινητό μου που μπορώ εύκολα να χρησιμοποιώ πραγματάκια. Όπως βλέπετε, γενικότερα χρησιμοποιώ πάρα πολύ το κινητό μου για τη δουλειά μου. Γιατί είναι ουσιαστικά, όπως είπα, περνάω πολλές ώρες έξω στο δρόμο. Οπότε θέλω να κάνω κάποια πράγματα άμεσα. Οπότε αυτές οι τρεις εφαρμογές και το Spotlight ακόμα με έχει βοηθήσει στην καθημερινότητά μου για να μπορώ να χρησιμοποιώ γενικότερα το κινητό μου ακόμη πιο γρήγορα. Να μην χρειαστεί δηλαδή να ανοίξω τον υπολογιστή μου, να κάνω κάποιες βασικές λειτουργίες από το κινητό μου. Οπότε Canvas, Haptic και CapCut είναι οι τρεις εφαρμογές τις οποίες πραγματικά χρειάζομαι καθημερινά. Χώρια, όπως είπα, όλες τις υπόλοιπες χρησιμοποιώ, τις οποίες δεν χρησιμοποιώ καθημερινός χρήστης. Και φυσικά το Spotlight σαν τέταρτη και βασική εφαρμογή. Επίσης, μια εφαρμογή που πολλοί γενικότερα δεν χρησιμοποιούν τόσο πολύ στο iPhone, αλλά πραγματικά είναι πάρα πολύ βολική και χρήσιμη, είναι τα αρχεία, τα files. Πολλές φορές έχω πάρει κινητά φίλων και έχω δει ότι δεν έχουν μέσα τα αρχεία. Την εφαρμογή των αρχείων, την default που έχουν τα iPhone μας μέσα. Κατεβάστε την εφαρμογή των αρχείων, κατεβάστε τα files, είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να μπορείτε ουσιαστικά να κατεβάζετε πράγματα και να τα περνάτε εύκολα στο iPhone σας ή να μπορείτε να κάνετε κάποιες λειτουργίες από τα files. Όπως να δημιουργείτε PDF, να ανοίγετε PDF, να ανοίγετε αρχεία zip, να κάνετε unzip αρχεία στα files μέσα. Παράδειγμα, ας πούμε, να σας ανοίξω εγώ την εφαρμογή των αρχείων. Όπως βλέπετε, πάλι δεν γνωρίζω που είναι τα αρχεία, οπότε κάνω search, τα βρίσκω και έχω μέσα τα αρχεία μου κανονικά στην περιήγησή μου. Έχω κάνει φακέλους, έχω κατεβάσει τραγούδια, έχω βάλει το Mega μέσα που ουσιαστικά μπορώ να ανεβάζω να κάνω upload πράγματα. Αν σου στείλουν WeTransfer, μπορείς πολύ εύκολα μέσα από τα αρχεία να κάνεις unzip το αρχείο του WeTransfer, μπορείς να κατεβάσεις μέσα το WeTransfer και ούτω καθεξής. Παράδειγμα, τώρα αν πάω εγώ στις λήψεις, εδώ βλέπετε κάποια πράγματα που έχω κατεβάσει εγώ στις λήψεις. Παράδειγμα, στα αρχεία που έχω τις γραμματοσυρές μου, έχω
Έχω μέχρι και ταινίες έχω μέσα εδώ πέρα. Έχω γραμματοσυρές, έχω αυτό εδώ που είναι για τα story μου, για να τα ανεβάζω. Έχω τραγούδια, έχω κάποια βίντεο τα οποία έχω κάνει και τα έχω κατεβάσει για να τα έχω backup εδώ πέρα μέσα. Έχω κάποια λογότυπα που έχω φτιάξει πελατών. Έχω thumbnails. Τα αρχεία γενικότερα είναι μια πολύ χρήσιμη εφαρμογή. Εάν πατήσω εδώ πέρα WeTransfer, εδώ έχω ένα WeTransfer, το οποίο ουσιαστικά αν το πατήσω, βλέπετε ότι είναι ένα αρχείο WeTransfer. Αν πατήσει προεπισκόπηση αρχείου, ανοίγει κανονικά, ανοίγει κανονικά το WeTransfer και σου ανοίγει και το φακελάκι το οποίο έχει μέσα τα δύο βίντεο αυτά. Κάνει δηλαδή unzip του αρχείου κατευθείαν. Εδώ έχω επίσης κάποιες φωτογραφίες, πάμε να πατήσω προεπισκόπηση αρχείου, κατευθείαν κάνει unzip και μου ανοίγει τις φωτογραφίες αυτές. Είναι κάποιες φωτογραφίες από το Scrooge Meet που είχαμε. Γενικότερα, εγώ τα αρχεία τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Bonus 2 εφαρμογές που χρησιμοποιώ. Άλλη μια εφαρμογή που χρησιμοποιώ για το μοντάζ στην καθημερινότητά μου είναι το Clips. Το Clips γενικότερα σου δίνει τη δυνατότητα να μπορείς να τραβάς βίντεο, αλλά παράλληλα να σταματάς το βίντεο και να το συνεχίσεις κάποια άλλη στιγμή. Παράδειγμα, εγώ θα πατήσω τώρα να τραβήξω ένα βίντεο, καλή ώρα όπως τώρα, και θα σταματήσω το βίντεο τώρα. Βλέπετε ότι κάτω έχει δημιουργήσει ένα κλιπάκι. Εγώ τώρα, αν θα κλείσω την εφαρμογή, φύγω και μετά από 2-3 ώρες θέλω να ξανατραβήξω, ανοίγω την εφαρμογή του Clips και συνεχίζω να τραβάω το βίντεο. Οπότε εγώ τώρα θα συνεχίσω να μιλάω ή μπορώ, ας πούμε, να αλλάξω, αφήνω, αλλάζω την κάμερα, τραβάω πίσω. Ένας κακός χαμός γίνεται στο στούντιο μέσα και πατήσω play. Να ένα βίντεο, καλή ώρα όπως τώρα, και θα σταματήσω το βίντεο, το αρχίζω να τραβάω το βίντεο. Οπότε εγώ τώρα θα συνεχίσω να μιλάω ή μπορώ, ας πούμε, να αλλάξω πίσω. Το κλείνω. Φεύγω, περνάνε 2-3 ώρες. Αυτό το κάνω συνήθως όταν είμαι στις διακοπές. Όταν είμαι διακοπές, τραβάω μέσω του Clips βίντεο για να μπορώ ουσιαστικά να έχω μια συνέχεια. Μπορώ φυσικά να το πάρω μετά να το κάνω μοντάζ οπουδήποτε θέλω στο CapCut ή γενικότερα. Θα μου πεις τώρα γιατί τραβάς κλιπάκια να το περάσει κατευθείαν, γιατί ίσως είναι λίγο πιο άμεσο κατά τη διάρκεια της χρήσης. Όταν θέλω να κάνω κάτι σε story και όχι τόσο πολύ στο να φτιάξω κάτι καλό για να ανεβάσω. Και άλλη μια εφαρμογή που χρησιμοποιώ σαν bonus είναι φυσικά το Apple HomeKit. Όταν έρχομαι στο στούντιο, με βοηθάει πολύ να ανοίγω τα φώτα, να τα αλλάζω χρώματα και γενικότερα να μπορώ να παίζω με το φωτισμό που έχω στο στούντιο μέσα για να μην χρειάζεται να σηκώνω από την καρέκλα και να μπορώ πολύ εύκολα και easy να χρησιμοποιώ όλη τη διαμόρφωση του χώρου, του φωτισμού δηλαδή, για να μπορώ να αλλάζω το φωτισμό στο στούντιο ή να ανοίγω το φως πίσω από την οθόνη, να ανοίγω ουσιαστικά τον ανεμιστήρα με τις μπρίζες. Έχω μπρίζες παντού γύρω-γύρω που τις χρησιμοποιώ γενικότερα. Όλα αυτά μέσω του Apple HomeKit. Αυτές ήταν λοιπόν οι 5+2 εφαρμογές που χρησιμοποιώ γενικότερα στην καθημερινότητά μου. Πείτε μου αν χρησιμοποιείτε κάποια από αυτές, ποιες είναι οι δικές σας αγαπημένες εφαρμογές και ποιες εσείς χρησιμοποιείτε γενικότερα στην καθημερινότητά σας. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Ελπίζω κάποιες από αυτές να σε βοηθήσουν και να αρχίσεις και εσύ να χρησιμοποιήσεις τις εφαρμογές αυτές για να μπορέσεις να κάνεις ακόμη πιο εύκολη την καθημερινότητά σου. Πείτε μου αν θέλετε να δείτε περισσότερες εφαρμογές από αυτές. Φυσικά να δούμε τις 5 ακόμα εφαρμογές που χρησιμοποιώ, γιατί γενικότερα είναι πάρα πολλές. Παίρνω από αυτές που σας είπα που ίσως να μην σας ενδιαφέρουν. Κάτω στην περιγραφή θα βρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι. Είναι dimitra.gr αλλά και Instagram, TikTok για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone αλλά και όχι μόνο. Οπότε περιμένω να μου το πεις στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.